Καλή σας ημέρα. Το πρώτο δεκαήμερο του Μαΐου ενδέχεται να επαναρχίσει η διαπραγματευτική διαδικασία στο Κυπριακό. Σύμφωνα με πληροφορίες της εφημερίδας της Σημερινή, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Αναστασιάδης, κατά τη συνάντησή του με τον ειδικό σύμβουλο του Γενικού Γραμματέα στο Κυπριακό, Εσπεν Μπαρθάιντα, φαίνεται να έδωσε χθες τη σύμφωνο γνώμη του για επάνωδο στις συνομιλίες, υπό την προϋπόθεση της επιστροφής στο καθεστώς που υπήρχε προς της αύξησης της τουρκικής επιθετικότητας έναντι της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό σημαίνει ότι θα αποχωρήσει τον Μπαρπαρός από την Κυπριακή ΑΟΣ και δεν θα ανανεωθεί η τουρκική Ναύτεξ. Επίσης, ότι δεν θα υπάρξει οποιασδήποτε άλλη μορφή αμφισβήτηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο Νίκος Χριστοδουλίδης δήλωσε πως έγινε ένας πολύ καλός διάλογος για την παρούσα φάση του Κυπριακού και το πως μπορεί να επαναρχίσει ο διάλογος, πως μπορούν να έρθουν οι λόγοι που οδήγησαν την ελληνοκυπριακή πλευρά στην απόφασή της για αναστολή της συμμετοχής της στις διαπραγματεύσεις. Πώς να επιτρέψουμε στην προηγούμενη κατάσταση πραγμάτων και το ότι η Τουρκία πρέπει να αποδείξει ότι σέβεται εμπράκτως τα κυριαρχικά δικαιώματα της Κυπριακής Δημοκρατίας στην ΑΟΣ της. Αναμένουμε από την Τουρκία να αποδείξει στην πράξη αν πραγματικά επιθυμεί να επαναρχίσουν ουσιαστικές συνομιλίες που να μπορούν να οδηγήσουν σε μια λύση του Κυπριακού, είπε χαρακτηριστικά ο κύριος Χριστοδουλίδης. Στο μεταξύ, με 10 μονάδες διαφορά, προηγείται στην πρόθεση ψήφου ο Ντερβίς Ερογλού για τις επικείμενες παράνομες προεδρικές εκλογές στα κατεχόμενα, σύμφωνα με τα αποτελέσματα δημοσκόπησης του Ερευνητικού Ινστιτούτου Κερίνιας. Η πλειοψηφία των ερωτηθέντων προτάσουν ως κριτήριο εκλογής την προσέγγιση του υποψηφίου στο Κυπριακό, ενώ σύμφωνα με τη δημοσκόπηση θα υπάρξει δεύτερος γύρος εκλογών. Συγκεκριμένα, στην πρόθεση ψήφου προηγείται ο Ερόγλου με 32,9% και δεύτερη έρχεται η Σιμπέλ Σιμπέρ, που έχει τη στήριξη του Ρεπουμπλικανικού Τουρκικού Κόμματος με 22,9%. Και επίσημα στις αγορές η Κύπρος για πώληση του φυσικού της αερίου εμπορεύσιμο κήρυξε Ινόπολ το κοίτασμα Αφροδίτη. Θα διατεθεί στο εξωτερικό και στην εσωτερική αγορά. Ήδη έχουν γίνει τα πρώτα βήματα για εξαγωγή του στην Αίγυπτο, ενώ στο στόχαστρο βρίσκεται και η Ιορδανία. Στόχος της κυβέρνησης είναι οι συμφωνίες να έχουν κλείσει μέχρι το τέλος του χρόνου και η εξόρυξη και εκμετάλλευση του φυσικού αερίου να ολοκληρωθεί εντός 24 με 36 μηνών. Αναταράξεις προκαλούν οι αναφορές του Πρόεδρου του Eurogroup στο Ολλανδικό δίκτυο BNR ότι υπάρχουν έτοιμα σενάρια σε περίπτωση που η Ελλάδα δεν εκπληρώσει τις απαιτήσεις της τον Ιούλιο. Ο Γερούντα Ισελμπλουμ παρέπεμψε στο μοντέλο που εφαρμόστηκε στην Κύπρο, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι οι τράπεζες περιόρισαν τις αναλήψεις καταθέσεων για ένα χρονικό διάστημα. Επιβλήθηκαν, κατά την έκφρασή του, πολυάριθμοι όροι στις εισρωές και εκροές κεφαλαίων και έτσι όλα τα είδη σενάριων είναι ακόμη δυνατά. Ο πρόεδρος του Eurogroup τόνισε ότι η πολιτική του δέσμευση είναι να διατηρηθεί ανέπαφη και να ισχυροποιηθεί η Ευρωζώνη. Όπως μεταδίδουν τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, ο Έλληνας κυβερνητικός εκπρόσωπος διαμήνυσε στον πρόεδρο του Eurogroup ότι η ελληνική δημοκρατία δεν εκβιάζεται. Ο Γαβρίλης Σακελαρίδης ανέφερε χαρακτηριστικά ότι θα ήταν χρήσιμο για όλους να σεβαστεί ο Γερούντα Ισελμπλουμ τη θεσμική του θέση στην Ευρωζώνη. Πρόσθεσε δε ότι δεν αντιλαμβάνεται τους λόγους που οθούν τον πρόεδρο του Eurogroup να προβαίνει σε δηλώσεις που δεν ταιριάζουν στο ρόλο που του έχει ανατεθεί. Όλα τα υπόλοιπα, σύμφωνα με τον Έλληνα κυβερνητικό εκπρόσωπο, είναι σενάρια φαντασίας. Στο Ισραήλ, τη σιγουριά του ότι το κόμμα του έχει κερδίσει τις βουλευτικές εκλογές που διεξήχθησαν χθες, εξέφρασε ο απερχόμενος πρωθυπουργός Μπενιαμίν Νετανιάχου και προσκάλεσε τα δεξιά κόμματα να συμμετάσχουν για τη δημιουργία χωρίς καθυστέρηση μιας κυβέρνησης συνασπισμού. Η πραγματικότητα δεν κάνει διαλύματα, δήλωσε ο Νετανιάχου, απευθυνόμενος στους υποστηρικτές του, μετά από τη δημοσιοποίηση δύο δημοσκοπήσεων εξόδου που δίνουν στο κόμμα του το Λικούντ μικρό προβάδισμα έναντι του κέντρου αριστερού αντιπάλου του. Ο ηγέτης του κόμματος Σιωνιστική Ένωση, Ιζακ Χερζόκ, δήλωσε ωστόσο πως τίποτα δεν έχει αποφασιστεί ακόμη και ότι όλα τα ενδεχόμενα παραμένουν ανοιχτά. Ο καιρός σήμερα θα είναι κατά διαστήματα κυρίως συννεφιασμένος με πιθανότητα μεμονωμένων βροχών. Οι άνεμοι θα πνέουν νοτιοδυτική ως βορειοδυτική, ασθενής μέχρι μέτρια 3 με 4 μποφόρ και η θάλασσα θα είναι λίγο ταραγμένη. Η θερμοκρασία στους 19 βαθμούς στο εσωτερικό και στα παράλια και στους 10 βαθμούς στα ορεινά.
Αυτές ήταν οι κυριότερες ειδήσεις όπως καταγράφηκαν μέχρι αυτή την ώρα. Για όλες τις τελευταίες εξελίξεις ενημερωθείτε στο sigmalife.com. Να σας ευχαριστούμε. Ο καιρός τώρα...